Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Super B. Προβληματίζει εύλογα η επιδημιολογική εικόνα της χώρας. Όλο ένα και περισσότερες περιοχές εισέρχονται στο βαθύ κόκκινο. Φυσικά, Αχαΐα, Αιτωλό, Ακαρνανία παραμένουν στο βαθύ κόκκινο, δοθέντως ότι τα κρούσματα των τελευταίων εβδομάδων είναι πάρα πολλά. Σε ό,τι αφορά τώρα τη μεγάλη εικόνα, όπως βλέπετε στο σχετικό πίνακα, 5.899 κρούσματα τις τελευταίες 24 ώρες κατεγράφησαν από την αρμόδια επιτροπή του ΕΟΔΗ. Σε ό,τι αφορά τους θανάτους, δυστυχώς 81 άτομα έχασαν τη ζωή τους τις τελευταίες 24 ώρες. Αντιλαμβανόμεθα όλοι ότι εντός ολίγου θα έχουμε πάνω από 19.000 πολίτες ανά την επικράτεια που από την αρχή της πανδημίας έως και σήμερα έχουν χάσει τη ζωή τους, ένας εφιαλτικός κυριολεκτικά αριθμός. ΜΕΘ, μονάδες εντατικής θεραπείας, 709 άτομα όπως βλέπετε στον πίνακα. Ήδη έχουν πρόβλημα οι ΜΕΘ ανά την επικράτεια σε όλα σχεδόν τα νοσηλευτικά ιδρύματα της χώρας και στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Στορή. Όπως γνωστόν τις προάλλες, άνθρωπος που έπρεπε να διασωληνωθεί έφυγε εκτάκτος για Αθήνα. Τώρα πάμε στην Αχαΐα, στα του οίκου μας, 179 τα κρούσματα, πολλά λογίζονται. Είναι ευθέως κατανοητό ότι η Αχαΐα δικαίως παραμένει στο βαθύ κόκκινο. Το Λακαρνανία δεν πάει καλά και ο γειτονικός νομός, 106 τα κρούσματα, στην Ηλία 50. Πάντα είναι τρίτη Ηλία σε ό,τι αφορά τα κρούσματα, μολονότι ο εμβολιασμός δεν τα πήγε και τόσο καλά σύμφωνα με τα στατιστικά στοιχεία. Πάμε στο ίδιο μήκος κύματος να δούμε ένα ρεπορτάζ, κυρίες και κύριοι, για μια ανίποτη κυριολεκτικά τραγωδία στην Πάτρα. Δύο αδέλφια έχασαν τη ζωή τους, κόλλησαν κορονοϊό και δεν κατάφεραν να κερδίσουν την μάχη έναντι αυτού του φωνικού ιού. Συγκλονίζει την Πάτρα η οικογενειακή τραγωδία με δύο αδέρφια που έχασαν τη μάχη με τον κορονοϊό με διαφορά μόλις μερικών ωρών στο Περιφερειακό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Πάτρας, όπου νοσηλεύονταν εδώ και εβδομάδες. Το απόγευμα της Δευτέρας έφυγε από τη ζωή ο 64χρονος Σπύρος Τσάκας, συνταξιούχος της Μίσκο, ενώ λίγες ώρες μετά ο αδερφός του Νίκος Τσάκας, 55 ετών, υδραυλικός. Έμεναν μαζί και ήσαν ανεμβολίαστοι, με τον ιό να επιτίθεται σχεδόν ταυτόχρονα και στους δύο. Με τον Σπύρο Τσάκα να είναι σε πιο βαριά κατάσταση και τον αδελφό του να δείχνει πως θα μπορούσε να ξεπεράσει το πρόβλημα. Ο πρώτος είχε διασωληνωθεί στην ΜΕΘ και ο δεύτερος νοσηλευόταν με ισχυρή μάσκα οξυγόνου στη δερματολογική κλινική, όπου είχε μετατραπεί σε κλινική COVID. Από την αρχή οι γιατροί είχαν εκτιμήσει ως ιδιαίτερα σοβαρή την κατάσταση του μεγαλύτερου αδερφού και πίστευαν πως ο Νίκος θα τα κατάφερνε, κάτι που δυστυχώς δεν συνέβη. Είναι πράγματι τραγικές ιστορίες, είναι αυτό που έχουμε να δείξει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ήταν σε μια ηλικία η οποία πάντοτε το έχουμε τονίσει ότι είναι μια δύσκολη ηλικία, ειδικά η άνω των 60, η ανεμβολίαστη. Ουσιαστικά είναι στόχος του ιού αυτή την χρονική περίοδο. Και πρέπει να κατανοήσουμε ότι ειδικά αυτή η ομάδα πρέπει να τρέξει να εμβολιαστεί άμεσα. Τραγικές οικογενειακές ιστορίες από ανθρώπους που δυστυχώς ακόμα και σήμερα αρνούνται την ύπαρξη του ιού και αρνούνται βεβαίως τον εμβολιασμό. Εν τω μεταξύ, ελάχιστοι είναι στην Πάτρια ασθενείς με κορονοϊό που έχουν λάβει θεραπεία με μονοκλονικά αντισώματα, καθώς οι αιτίες που έγιναν είναι ελάχιστες, ενώ ο Ιατρικός Σύλλογος της Πάτρας ενημέρωσε ξανά τους ιδιώτες γιατρούς για τη διαδικασία και τις περιπτώσεις στις οποίες μπορεί να χορηγηθεί συγκεκριμένη θεραπεία, η οποία γίνεται ενδοφλέβια και πρέπει να υπάρχει έγκριση από το επιστημονικό προσωπικό και από εκεί και πέρα διενεργείται η έγχυση μέσα στο νοσοκομείο. Υπάρχει μια διαδικασία από την πλατφόρμα της ηλεκτρονικής ταογράφησης όπου ο γιατρός μπορεί να αιτηθεί τη χορήγηση των μονοκλονικών αντισωμάτων. Σε συγκεκριμένες βεβαίως ουσιαστικά ευπαθείς ομάδες υπάρχουν συγκεκριμένες ενδείξεις ανθρώπων που πρέπει να λάβουν την θεραπεία αυτή όταν διαγνωστούν θετικοί στην νόσο COVID και σε ένα συγκεκριμένο χρονικό παράθυρο.
Ευελπιστούμε ότι το επόμενο χρονικό διάστημα πλέον θα ενεργοποιηθεί η διαδικασία από τους γιατρούς μας. Επισημαίνεται τέλος ότι αυτές τις ημέρες τοποθετούνται και οι εθελοντές γιατροί, έτσι ώστε να απελευθερωθεί πολύτιμο ιατρικό δυναμικό από τα εμβολιαστικά και να μετακινηθεί στην πρώτη γραμμή, και υπάρχει καλή συνεργασία με τα νοσοκομεία και την 6η υγειονομική περιφέρεια. Έχουν τοποθετηθεί και οι συνάδελφοι οι οποίοι θα συνδράμουν στις εμβολιαστικές γραμμές των νοσοκομείων. Νομίζω ότι είναι μια ανάσα στα νοσοκομεία αυτή τη στιγμή, γιατί θα απελευθερωθεί ιατρικό δυναμικό από αυτές τις γραμμές και θα αφιερωθούν στην πρώτη γραμμή. Επομένως, είναι μια διαδικασία που βοηθάει το σύστημα αυτή τη δύσκολη ώρα. Να τονίσω όμως ότι είναι μια διαδικασία προσωρινή, διότι εμείς το αίτημα των γιατρών είναι να υπάρχουν μόνιμες θέσεις ιατρικού δυναμικού στα νοσοκομεία μας, ώστε να υπάρχει μια μόνιμη στελέχωση και φυσικά να επανέλθει η λειτουργία των νοσοκομείων μας για όλα τα περιστατικά. Υπάρχει μια καταγγελία, κυρίες και κύριοι, η οποία είναι ακροσοβαρή και σχετίζεται με απειλές εναντίον της Ειδικής Επιτροπής που δίδει ή δεν δίδει άδειες στους υγειονομικούς του Δημόσιου Συστήματος Υγείας. Μέλη της Επιτροπής κατήγγειλαν ευθέως ότι δέχθηκαν απειλές από ανεμβολία στους γιατρούς, στους οποίους έκοψαν τις άδειες. Πάμε ευθύς αμέσως να δούμε τον καλό συνάδελφο Νίκο Γιαπρακά. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα. Θα μας πεις λεπτομέρειες γύρω από αυτό. Είναι ένα θέμα το οποίο προβληματίζει κυριολεκτικά. Προβληματίζει και προκαλεί αίσθηση, καθώς έχουμε επώνυμα πλέον ανθρώπους, μέλη της Πρωτοβάθμιας Υγειονομικής Επιτροπής, να καταγγέλουν ότι δέχονται απειλές και διάφορα μηνύματα, ακόμα και στα προσωπικά τους τηλέφωνα, από υγειονομικούς οι οποίοι δεν έχουν εμβολιαστεί και πρέπει να χάσουν και χάνουν έτσι με αυτόν τον τρόπο την εργασία τους, καθώς τίθενται σε καθεστώς αναστολής. Αυτός ο οποίος κάνει την συγκεκριμένη καταγγελία είναι ο γνωστός πνευμονολόγος, διευθυντής του Εθνικού Συστήματος Υγείας, ο κύριος Διονύσης Παπαλεξάτος, ο οποίος μας μίλησε, Δημήτρη, και αναφέρθηκε στα μηνύματα τα οποία έχει δεχθεί και ο ίδιος στο κινητό του τηλέφωνο από συναδέλφους του, μιας και τους έκοψε τις άδειες, και έτσι λοιπόν οι άνθρωποι αυτοί θα πρέπει είτε να εμβολιαστούν είτε να μην πάνε στην εργασία τους. Πάντως είναι λίγο παράδοξο, Νίκο, να αφήνεις αποτύπωμα και μάλιστα ψηφιακό, να στέλνεις δηλαδή απειλητικό μήνυμα, είναι κάτι το οποίο συνιστά μαρτυρία ούτως ή άλλως. Πάμε να δούμε τη δήλωση μαζί του κύριου Παπαλεξάτου. Απορρίψαμε λοιπόν κάποιες αδειές τους και δεχτήκαμε προσωπικά μηνύματα και τηλέφωνα τα οποία μας απειλούν και για το ότι θα πέσει θεία δίκη και ότι αμφισβητούμε τις άδειες που εξέδωσε κάποιος καθηγητής από το Ρίο κτλ. Σαφέστατα. Τι αναφέρατε σε αυτά τα μηνύματα? Στα μηνύματα αναφέρει ένα αρχαίο ρητό ύβρις και νέμεσης. Δηλαδή ότι αδικήθηκε και ότι θα πέσει θεία πέλεκης, η θεία δίκη ή οποιαδήποτε δίκη. Πληροφορούμαστε ότι ο συγκεκριμένος συνάδελφος ίσως να κινείται και νομικά, γιατί έχει πάει σε κάποια δικηγορικά γραφεία και ίσως να κινείται και νομικά. Δεν μας απασχολεί καθόλου. Η δουλειά μας 15 χρόνια που βρισκόμαστε εκεί, δεν έχω εγώ προσωπικά αλλά και οι υπόλοιποι συνάδελφοι που είμαστε τόσο πολλά χρόνια, δεν έχουμε ούτε μία καταγγελία, ούτε μία μήνυση, ούτε μία προτροπή από ασθενείς, δημοσίους υπαλλήλους, στους οποίους να κατηγορούμεθα ότι δεν κάνουμε σωστά το έργο μας και ότι απορρίπτουμε αναρωτικές. Είμαστε απόλυτα ειλικρινείς και απόλυτα αξιολογούμε το περιστατικό. Και πραγματικά κόβονται άδειες σε αυτούς που δεν τις δικαιούνται. Για τον Α ή Β λόγο δεν προσκομίζουν σωστά χαρτιά. Η διάγνωση του θεράποντος γιατρού δεν είναι τέτοια που να δικαιολογεί πολύμηνες άδειες. Οπότε κάνουμε απόλυτα το καθήκον μας. Και δεν θα δεχτούμε καμία απειλή και καμία ύβρη από κανένα, ακόμα και αν αυτός είναι συνάδελφος. Εύλογος ο εκνευρισμός του κυρίου Παπαλεξάτου, Νίκο, έτσι το να. Για ύβρις και για νέμεση κάνουν λόγο τα μηνύματα αυτά τα οποία έχει δεχθεί ο κύριος Παπαλεξάτος και εκλαμβάνονται από τον ίδιο βέβαια ως απειλητικά μηνύματα. Πάντως ο ίδιος, όπως είδαμε, τονίζει ότι δεν πρόκειται να κάνουν πίσω, θα συνεχίσει η Επιτροπή να κάνει την δουλειά της όπως την κάνει όλα αυτά τα χρόνια, όπως είπε χαρακτηριστικά. Έτσι, και πάμε σε ένα άλλο θέμα το οποίο επίσης προβληματίζει, μπορώ να πω, το συγκεκριμένο προβληματίζει πιο πολύ
από τις δηλώσεις ή από το θέμα αυτό καθεαυτό. Έχει γίνει, Δημήτρη, πολύ μεγάλη κουβέντα στην πόλη του Αιγαίου για το ζήτημα το οποίο έχει ανακύψει τις τελευταίες ώρες, τα τελευταία 24 ώρα στην πόλη του Αιγαίου, καθώς υπήρχε μια καταγγελία ότι υπάρχουν σκευάσματα της Pfizer, εμβόλια της Pfizer, τα οποία έχουν λήξει και χορηγήθηκαν σε ανθρώπους οι οποίοι ήθελαν να εμβολιαστούν. Οι καταγγελίες αυτές λοιπόν έφτασαν και στο Σωματείο των Εργαζομένων του Νοσοκομείου του Αιγαίου, όπου αμέσως ζήτησαν να γίνει διερεύνηση του θέματος για να δουν το τι ακριβώς συμβαίνει. Έτσι λοιπόν, οι εργαζόμενοι του νοσοκομείου απευθύνθηκαν στο φαρμακείο του Νοσοκομείου Αιγαίου για να δουν αν όντως υπάρχει κάποια παρτίδα εμβολίων τα οποία έχουν λήξει, και αυτό το οποίο διαπίστωσαν είναι ότι η εταιρεία που κατασκευάζει τα συγκεκριμένα εμβόλια έχει βγάλει μία ανακοίνωση σύμφωνα με την οποία μπορεί να παραταθεί για έναν τουλάχιστον μήνα, από όσο μας είπαν οι εργαζόμενοι, τα σκευάσματα αυτά, και δεν συντρέχει κανένας απολύτως λόγος ανησυχίας ότι τα εμβόλια είναι λιγμένα ή οτιδήποτε τέτοιο. Έτσι λοιπόν έχουμε στην ουσία την διάψευση για λιγμένα σκευάσματα από την πλευρά του Σωματείου των Εργαζομένων, οι οποίοι λένε ότι έχουν γίνει όλες οι απαραίτητες διαδικασίες από την κατασκευάστρια εταιρεία και έχουν ελεγχθεί όλες οι παρτίδες έτσι ώστε να είναι ασφαλείς για όσους κάνουν το εμβόλιο. Πάντως η ετυμολογία της λέξης λιγμένο, για να μην τρελαθούμε τελείως, σημαίνει ότι από την ημερομηνία που αναγράφεται πάνω στο εμβόλιο και εντεύθεν, το εμβόλιο αυτό δεν λειτουργεί ως πρέπει, ιδάλλως δεν θα είχαμε ημερομηνίες λήξης. Αυτό το οποίο αναφέρει, ναι, Δημήτρη, η κατασκευάστρια εταιρεία, και μάλιστα έκανε και δηλώσεις και ο κύριος Θεμιστοκλέους, ο Γενικός Γραμματέας, ο οποίος είναι υπεύθυνος για τους εμβολιασμούς, είναι ότι επειδή έχει αλλάξει ο τρόπος διαχείρισης των εμβολίων πλέον σε σχέση με αυτό το οποίο γνωρίζαμε αρχικά, θυμάσαι ότι έπρεπε να ήταν σε αποθήκευση πολλών βαθμών κάτω από το 0. Έτσι. Πλέον έχει αλλάξει ο τρόπος διαχείρισης των συγκεκριμένων εμβολίων και για το λόγο αυτό, από ό,τι μαθαίνουμε, από ό,τι λένε οι πληροφορίες, μπορεί να δοθεί η παράταση στην ζωή του εμβολίου, άρα και παράταση στην ημερομηνία λήξης από αυτό που αναφέρεται. Καλό θα ήταν πάντως όλα αυτά να τα έχουν πει εκ των προτέρων και να μην υφίσταται αυτή η αναστάτωση και η ανησυχία όταν διενεργείται, υποτίθεται, λιγμένο εμβόλιο. Να δούμε τη σχετική δήλωση των εργαζομένων. Υπάρχει περίπτωση στο νοσοκομείο του Αιγαίου να γίνονται κάποια εμβόλια τα οποία είχαν λήξει. Αυτή την καταγγελία εμείς λάβαμε και πήγαμε να τη διασταυρώσουμε. Πήγαμε όντως και στο φαρμακείο και μας έδωσε χαρτί επίσημο που παρατείνεται πέρα από την ημερομηνία λήξεως η δυνατότητα να χορηγηθεί το εμβόλιο. Το θέμα δεν υπήρχε, απλά θα μπορούσαν να βγουν να μην δημιουργούνται να δίνεται τροφή στον κόσμο για αντιπαραθέσεις. Δηλαδή το γεγονός να μην αφήνουμε κάτι να αιωρείται, γιατί στο θέμα των εμβολίων υπάρχουν μεγάλες αντιδράσεις. Και γι' αυτό εμείς ψάξαμε να το βρούμε, να μην αιωρείται τίποτα και να παίζει στην κοινωνία του Αιγαίου ότι γίνονται λιγμένα εμβόλια. Τα οποία είχαν την διαβεβαίωση από το φαρμακείο ότι μπορούσαν να χορηγηθούν. Δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Ναι, υπάρχει παράταση. Mm-hmm. Άρα δεν υπάρχει θέμα λιγμένου. Εμένα με ενημερώσαν ότι υπάρχει αυτό το θέμα και τους προσπάθησα να τους ενημερώσω και το βγάλαν σαν επίσημη καταγγελία. Καταλάβατε. Εγώ δεν έκανα καμία επίσημη καταγγελία. Ίσα-ίσα δέχτηκα καταγγελία, το διερεύνησα και πήρα διαβεβαιώσεις από το φαρμακείο ότι τα εμβόλια αυτά που είχαν ημερομηνία 30/11 μπορούν να παραταθούν ένα μήνα και πλέον. Και βγήκε και ο Γενικός Γραμματέας και ο κ. Θεμιστοκλέους και το διαβεβαιώνει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Και αυτό το θέλω λίγο να τονιστεί για να μην δημιουργείται ένας πανικός στον κόσμο, γιατί υπάρχουν στο συγκεκριμένο θέμα πολλές αντιπαραθέσεις και εμείς προσπαθούμε να μην τις φουντώνουμε. Και περνάμε, κυρίες και κύριοι, στη σημερινή κινητοποίηση των νοσοκομειακών ιατρών Αχαΐας, οι οποίοι μεταξύ άλλων καταγγέλουν ότι όλοι όσοι διασωληνώνονται εκτός μονάδος εντατικής θεραπείας είναι κυριολεκτικά κινδυνεύουν με θάνατο.
Παράσταση διαμαρτυρίας και συγκέντρωση στην Έκτη, είπε, με ταυτόχρονη στάση εργασίας 1:30 με 3 το μεσημέρι, πραγματοποίησαν σήμερα οι νοσοκομιακοί γιατροί της Αχαΐας που χτύπησαν καμπανάκι κινδύνου για την παροχή βοήθειας στους ασθενείς και κατήγγειλαν την κυβέρνηση και τους τοπικούς εκπροσώπους της στην υγεία ότι οδηγούν το εθνικό σύστημα στην απόλυτη εξαθλίωση. Μάλιστα, μιλώντας για τους διοσωληνωμένους εκτός μεθ ασθενείς με κορονοϊό, κατήγγειλαν ότι είναι καταδικασμένοι σε θάνατο ακόμα και αν μεταφερθούν στις μονάδες αυξημένης φροντίδας στο Περιφερειακό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Πάτρας, που μόνο μεθ δεν είναι. Ανακοινώθηκε ότι θα δημιουργηθεί νέα μονάδα μεθ Παύλα ΜΑΦ, μονάδα αυξημένης φροντίδας. Αυτό είναι ένα μεγάλο τεράστιο ψέμα, γιατί το μόνο το οποίο γίνεται είναι οι διασωληνωμένοι ασθενείς που παραμένουν εκτός μεθ απλά να μαζευτούν σε ένα κοινό θάλαμο. Τίποτα άλλο. Δεν πρόκειται περί κανενός διαφορετικού πράγματος. Η νοσηλεία και η παρακολούθηση συνεχίζει και η θεραπεία είναι ίδια, από μη εξειδικευμένο, μη έμπειρο ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό και παραμένουν σε άθλιες συνθήκες εκτός μεθ. Αυτοί οι ασθενείς δυστυχώς, και το έχουμε επισημάνει και εμείς και η Ομοσπονδία, είναι καταδικασμένοι να χάσουν τη ζωή τους. Είναι καταδικασμένοι σε βέβαιο θάνατο. Η θνητότητα των ασθενών που θα έπρεπε να νοσηλεύονται σε μεθ, αλλά νοσηλεύονται εκτός μεθ, αγγίζει το 95 με 100%. Το Καραμανδάνιο Νοσοκομείο Παίδων κινδυνεύει να ξεμείνει από ακτινογραφίες με τις αρχές του 2022. Ο Άγιος Ανδρέας έχει παγώσει όλα τα χειρουργεία για τους μη COVID ασθενείς και τα κέντρα υγείας δυστυχώς υπολειτουργούν περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Μαζευτήκαμε εδώ σήμερα για να διαμαρτυρηθούμε για την κατάσταση της υγείας που επικρατεί στον νομό και ιδιαίτερα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε εμείς στον Άγιο Ανδρέα. Το νοσοκομείο έχει μπουκώσει, δεν χωράει άλλους ασθενείς με COVID. Προσπαθούν να το κάνουν μονοθεματικό το νοσοκομείο, να γίνει ένα νοσοκομείο μόνο COVID. Έχουν περιορίσει όλες τις υπόλοιπες κλινικές. Υπάρχουν θάλαμοι στους οποίους έχουμε 4 παροχές οξυγόνου και έχουμε 6 ασθενείς. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ τραγικά στο νοσοκομείο του Αγίου Ανδρέα. Αύριο εφημερεύουμε και δεν ξέρουμε πού θα βάλουμε τους νέους ασθενείς. Υπάρχουν 3 διασωληνωμένοι εκτός της ΜΕΘ και οι οποίοι δεν ξέρουμε πού και πότε θα, για τους οποίους δεν ξέρουν πότε και πού θα βρεθεί κρεβάτι. Είναι πάρα πολλά τα κενά σε όλα τα κέντρα υγείας. Για να βγει το εμβολιαστικό, ουσιαστικά έχουμε κόψει τα μισά τακτικά ιατρία και τις επισκέψεις των γιατρών στα χωριά, που είναι τόσος πληθυσμός που δεν έχει εύκολη πρόσβαση σε χώρους υγείας. Δουλεύουμε 3 από τα 4 Σαββατοκύριακα του μήνα. Οι νοσηλεύτριές μας δουλεύουν με ένα ρεπό. Έρχεται στο βάρος μας τώρα, μετά και τα τελευταία μέτρα, όλοι οι ανασφάλιστοι που ουσιαστικά τους έκοψε την πρόσβαση στην ιδιωτική υγεία και θα έρθουν και αυτοί στις δικές μας τις δομές. Και ουσιαστικά η ενίσχυση των νοσοκομείων, εκτός από το να ενισχυθούν τα ίδια, έχει να κάνει και με την ενίσχυση των κέντρων υγείας. Το ακτινολογικό, το οποίο δεν ξέρω αν πρέπει να μπει στο πρώτο σαν τα προβλήματα του νοσοκομείου, όλα είναι σημαντικά, αλλά το ακτινολογικό κινδυνεύει από το Γενάρη να μην μπορούμε να βγάλουμε ούτε μία ακτινογραφία. Υπάρχει έλλειψη σε τεχνικό στο ακτινολογικό, η οποία έχει ανακοινωθεί η θέση, έχει βγει η προκήρυξη για τη θέση, για την κάλυψή της. Ο κύριος Υπάρχης μας είχε πει ότι μπορεί να καλυφθεί μέσα σε 24 ώρες. Αλλά έχουν περάσει 3 μήνες από τις 2 Σεπτεμβρίου που έχει προκηρυχθεί η θέση. Δεν υπάρχει ο τεχνικός και από Γενάρη δεν θα μπορούμε ούτε ακτινογραφία να κάνουμε στο νοσοκομείο. Οι νοσοκομιακοί γιατροί κάλεσαν όλους τους υγειονομικούς, τους συλλόγους ασθενών, τους εργαζόμενους και τους φορείς της Αχαΐας σε διαρκή αγωνιστική διεκδίκηση για την υγεία και τη ζωή, κατηγορώντας την κυβέρνηση ότι έχει εξαθλιώσει το ΕΣΥ εν μέσω πανδημίας, κάνοντας λόγο για τη χειρότερη κατάσταση στον τομέα της υγείας μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Παραμένουμε στην πανδημία, Νίκο, και πάμε εντάχει να πούμε τις λοιπές ειδήσεις από την τρέχουσα επικαιρότητα. Έχουμε και καλά νέα για το βρέφος με κορονοϊό στο νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας. Δυστυχώς δεν έχουμε για άλλα βρέφη που υπάρχουν σε έτερα ξενοδοχεία της Δυτικής Ελλάδας. Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, Δημήτρη, να πούμε για το μωράκι το οποίο είναι 13 ημερών σήμερα και νοσηλεύτηκε στο νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας της Πάτρας, εισήχθη στο νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας της Πάτρας με κορονοϊό. Να πούμε ότι τα μηνύματα από τους γιατρούς είναι αισιόδοξα για την πορεία της υγείας του μικρού παιδιού, μιας και φαίνεται ότι δεν έχει κάποια σοβαρά συμπτώματα από τον κορονοϊό. Στην Κέρκυρα τώρα έχουμε ένα μωρό το οποίο είναι 8 ημερών σήμερα και χρειάστηκε να μεταφερθεί από το νησί των Φεάκων στα Γιάννενα και συγκεκριμένα στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο των Ιωαννίνων
προκειμένου να έχει καλύτερη παρακολούθηση το παιδί. Αυτό το οποίο μαθαίνουμε από το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο είναι ότι η πορεία του, μικρού δεν φαίνεται να, του μικρού παιδιού δεν φαίνεται να εμπνέει ιδιαίτερη ανησυχία. Ωστόσο όμως, ακριβώς επειδή είναι πολύ μικρό, κρίθηκε ότι πρέπει να μεταφερθεί σε ένα πανεπιστημιακό νοσοκομείο προκειμένου να έχει την καλύτερη δυνατή παρακολούθηση από το ιατρικό προσωπικό. Όμως, ναι, να πούμε ότι δεν έχουμε καλές ειδήσεις σχέση με μεγαλύτερες ηλικίες, έτσι, μιας και είχαμε στο Αγρίνιο έναν άνθρωπο 63 ετών, ο οποίος άφησε την τελευταία του πνοή στην κλινική COVID του Γενικού Νοσοκομείου του Αγρινίου, και μάλιστα οι πληροφορίες λένε ότι είχε κάνει και το εμβόλιο. Να σου πω, Δημήτρη, ότι στο Αγρίνιο υπάρχει μεγάλη πίεση στο νοσηλευτικό ίδρυμα, 55 είναι οι ασθενείς οι οποίοι νοσηλεύονται εκεί, και μάλιστα συχνά πυκνά βλέπουμε να γίνονται και διακομιδές ασθενών είτε στα Γιάννενα είτε στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Πάτρας. Νίκο, ο 63χρονος, είχε υποκείμενα νοσήματα, και αυτό τι μας λέγει ουσιαστικά? Μπορεί κάποιοι να έχουν κάνει το εμβόλιο, ωστόσο πρέπει να θωρακίζουν αυτόν με παντίους τρόπους, κυρίως να μην συναναστρέφονται ανεξέλεγκτα έτερο κόσμο. Υπάρχει επικινδυνότητα όταν έχεις υποκείμενα νοσήματα, δηλαδή από μόνο του το εμβόλιο αυτό καθεαυτό για τον κορονοϊό δεν μπορεί να σε θωρακίσει γενικώς και αορίστως. Πάμε, Νίκο, να κλείσουμε με τα πιστοποιητικά που έρχονται, τα οποία θα είναι δυστυχώς δύο ταχυτήτων. Για πες μας τι ακριβώς. Θα το συνδέσω, Δημήτρη, με αυτό το οποίο έλεγες λίγο νωρίτερα, έτσι, γιατί στην ουσία ένας τρόπος προκειμένου να έχουμε καλύτερη προστασία από τα εμβόλια είναι και ο εμβολιασμός και οι δόσεις τις οποίες λένε οι επιστήμονες ότι πρέπει να κάνουμε. Έτσι λοιπόν έχουμε πλέον δύο ταχυτήτων εμβολιασμένους, και αυτό έχει να κάνει με τα ηλικιακά κριτήρια. Έτσι λοιπόν, όσοι είναι άνω των 60 ετών, το πιστοποιητικό εμβολιασμού που έχουν θα λήγει στους 7 μήνες μετά την δεύτερη δόση, ενώ για όλους τους υπόλοιπους τα πιστοποιητικά θα λήγουν στην συνέχεια στους 9 μήνες μετά από την δεύτερη δόση. Έτσι λοιπόν, το πιστοποιητικό, όταν θα έχει παρέλθει αυτό το χρονικό διάστημα ανάλογα με την ηλικία του καθενός, δεν θα έχει ισχύ και θα πρέπει να κάνει την αναμνηστική δόση προκειμένου να είναι σε ισχύ και πάλι το πιστοποιητικό. Νίκο, για πραγμα να σε ευχαριστήσω πολύ. Αλλάζουμε θέμα και κλίμα, κυρίες και κύριοι, και πάμε στη σημερινή κινητοποίηση των αγροτών της Αχαΐας, Ηλίας και Ζακύνθου. Τα κύρια αιτήματα σχετίζονται με το ανεξέλεγκτο κόστος της καλλιέργειας, με τη σταφίδα και όχι μόνον. Αποφασισμένοι για νέο κύκλο δυναμικών κινητοποιήσουν είναι οι αγρότες Δυτικής Ελλάδας, που σήμερα το πρωί πραγματοποίησαν συγκέντρωση διαμαρτυρίας στην πλατεία Γεωργίου στην Πάτρα. Αγρότες από την Αχαΐα, την Ηλία, το Αίγιο και τη Ζάκυνθο εξέφρασαν τη διαμαρτυρία τους για τη σταφίδα και όχι μόνο, στα πλαίσια της άσκησης πίεσης στην κυβέρνηση για να κάνει αποδεκτά τα αιτήματά τους την ώρα που το κόστος της καλλιέργειας καλπάζει. Διεκδικούμε να παραμείνουμε στη γη μας. Αγωνιζόμαστε, γιατί μας κοροϊδεύουν όλοι, για ένα εισόδημα για την επιβίωσή μας. Σήμερα στην Πάτρα συντονιζόμαστε όλες τις σταφιδικές περιοχές. Συνεχίζουμε τον αγώνα. Δεν θα ξεκλειριστούμε, δεν θα τους αφήσουμε να μας βγάλουν από τη μέση. Οδηγούν τη μικρομεσαία αγροτιά στο ξεκλήρισμα, μεθοδευμένα εδώ και πολλά χρόνια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτοί που την στηρίζουν εδώ, οι Ευρωλάγνοι, θέλουν να περάσει η γη και η παραγωγή σε λίγα χέρια για να, και να ξεκληρίσουν τους μικρομεσαίους αγρότες. Αυτό έχει αποδειχτεί όλα τα προηγούμενα χρόνια. Συνεχίζουμε και πάλι τον αγώνα. Η κατάσταση έχει φτάσει στα προχώρητο. Δεν αντέχουμε άλλο. Έρχονται γιορτές και δεν έχουμε χρήματα να κάνουμε γιορτές. Συνεχίζουμε μαζικά τον αγώνα μας και οργανωνόμαστε ώστε να πάρθουν μέτρα υπεράσπισης του μικρού και μικρομεσαίου αγρότη. Ειδικά μετά τις γιορτές θα επανέλθουν εάν διατηρηθεί από το Υπουργείο η αδιάλακτη στάση που κρατά. Οι αγρότες από Αχαΐα, Ηλία αλλά και Ζάκυνθο συγκεντρώθηκαν στην πλατεία Γεωργίου ζητώντας κατώτατες εγγυημένες τιμές για όλα τα αγροτικά προϊόντα και για τη σταφίδα. Στο πλευρό τους και το Εργατικό Κέντρο της Πάτρας, που δεσμεύθηκε ότι θα δώσει από κοινού τον αγώνα για την ικανοποίηση των αιτημάτων του αγροτικού κόσμου. Οι αγρότες είναι αυτοί που θρέφουν την ελληνική οικογένεια, την εργατική οικογένεια. Εμείς είμαστε δίπλα τους, τους στηρίζουμε σε κάθε αγώνα που δίνουν και θα συνεχίσουμε να είμαστε μαζί τους. Οι αγρότες αμέσως μετά τη συγκέντρωση στην πλατεία Γεωργίου κατευθύνθηκαν στα γραφεία του ΕΛΓΑ ζητώντας την παρέμβασή του.
Και πάμε στο πολιτικό ρεπορτάζ, κυρίες και κύριοι. Θα μιλήσουμε για τις εκλογές του κοινά. Λίγες μέρες υπολείπονται. Η μάχη ως γνωστόν είναι μεταξύ Νίκου Ανδρουλάκη, Γιώργου Παπανδρέου. Έχω στο στούντιο του Super B τον πρώην γραμματέα ΠΑΣΟΚ Νοτιοδυτικής Ελλάδας. Πολλές ήσαν οι κομματικές σας ιδιότητες στο ΠΑΣΟΚ, κύριε Κελεπούρη. Είστε ευρέως γνωστός και ένα πολύπειρο στέλεχος με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Εξ αρχής ταχθήκατε στο πλευρό του Γιώργου Παπανδρέου, ουδέναν εξέπληξε η στάση σας. Μάλιστα σας παρακολουθώ ακόμα και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είστε κάτι παραπάνω από ένθερμος οπαδός, φυσικά πάντα με πολιτικό λόγο και όχι με ατάκες. Θα ήθελα την οπτική σας ό,τι αφορά την πρώτη Κυριακή, κατά την οποία ο Νίκος Ανδρουλάκης ως γνωστόν πήρε ένα περίπου 10% περισσότερο από τον πρώην Πρωθυπουργό. Πώς εκλαμβάνετε αυτό το αποτέλεσμα? Κοιτάξτε, κύριε Χωρίτο, καταρχήν ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, αλλά εγώ έχω μάθει να κάνω εκλογές με βάση τους αριθμούς των ψήφων και όχι των ποσοστών που γίνονται ακορντεόν πάνω κάτω. Άρα λοιπόν, αν δει κανείς τις διαφορές του κυρίου Παπανδρέου με τον κύριο Ανδρουλάκη, θα δει ότι είναι 2.000 ψήφων, δηλαδή 23.000 ψήφοι η διαφορά, τη στιγμή που από το περιβάλλον του Παπανδρέου κοντινοί συνεργάτες του έχουν εγκλωβίσει 24.000 ψήφους. Άρα λοιπόν, επειδή η δεύτερη Κυριακή είναι μία άλλη αναμέτρηση, ο κύριος Ανδρουλάκης βεβαίως το αναγνωρίζουμε όλοι ότι έχει το προβάδισμα. Δεν έχει όμως την τελική νίκη. Αυτή θα επικυρωθεί από το εκλογικό σώμα της Κυριακής. Σύμφωνοι. 12 Δεκεμβρίου. Αλλά δεν μου ερμηνεύεται επαρκώς. Δεν μπορώ να δώσω καμία ερμηνεία, γιατί έτσι όπως εξελίχθηκε η προεκλογική περίοδο και αυτό που αποτυπώθηκε αλλά και ακολούθησε την αναμέτρηση της 5ης Δεκεμβρίου, ξέφυγε από τα χαρακτηριστικά, τις προτεραιότητες και τις στρατηγικές που έβαζαν όλοι οι υποψήφοι. Ο καθένας ήρθε να φέρει μία ατζέντα, κάποιους τους ξέραμε και τους ήξερε και η κοινωνία. Τον κύριο Ανδρουλάκη δυστυχώς τον ξέραμε μόνο εμείς, οι κομματικοί. Δεν τον ήξερε η κοινωνία. Και δεν ξέρω αν έχει τη δυνατότητα ωστόσο, ο καθένας σήμερα να δει πού κατευθύνεται. Ωστόσο ψηφίστηκε από την κοινωνία. 280.000 ψήφοι. Βεβαίως. Δηλαδή άνθρωποι που πήγαν υπό αντίξωες συνθήκες να ψηφίσουν, πλήρωσαν. Μάλιστα. Βλέπω από την πλευρά του Γιώργου Παπανδρέου. Θέλω να κάνω μια άλλη παρατήρηση πριν πάτε στην επόμενη ερώτηση. Την εξής. Η διαδικασία αυτή ανοιχτή έχει μια διπλή ανάγνωση. Το πρώτο είναι ότι σε πρώτη φάση ισχυροποιεί μια παράταξη, αλλά συγκριτικά με τη δεύτερη Κυριακή θα πρέπει να δει κανείς ποιοι είναι αυτοί που έρχονται και εντάσσονται οργανωτικά, που σημαίνει ότι θα είναι και τη Δευτέρα, και ποιοι έρχονται ως φίλοι. Τι σημαίνει φίλος? Φίλος σημαίνει ότι μπορεί να έχω βγάλει μια υποχρέωση σε κάποιον, φίλος σημαίνει πήγα μαζί με την παρέα μου και ψήφισα, φίλος σημαίνει συμπαθώ το ούτως χώρο. Ούτως ή άλλως μετράει ψήφος του. Βεβαίως. Κελεπούρη. Είπα για σύγκριση με τη δεύτερη Κυριακή. Τη γι' αυτό δεύτερη, λοιπόν, δηλαδή, τι τη δεύτερη πολλοί από αυτούς δεν θα έρθουν. Μάλιστα. Άρα λοιπόν μιλάμε για διαφορετικό εκλογικό σώμα, για άλλη αντιστοίχηση ψηφοφόρων και γι' αυτό θεωρούμε ότι δεν έχει τίποτα κριθεί πέρα από την κατάταξη της πρώτης Κυριακής. Πρώτος ο κύριος Ανδρουλάκης, δεύτερος ο κύριος Παπανδρέου, τρίτος σύμφωνη. Ο κύριος Λοβέρδος. Πάμε και να κερδίσουμε χρόνο. Ποιο το σχολείο σας για τον Ανδρέα Λοβέρδο που ετάχθη άνευ περιστροφών στο πλευρό Ανδρουλάκη? Εγώ δεν θα κάνω κανένα σχόλιο. Απλά θέλω να τονίσω στους φίλους και στους ψηφοφόρους του κυρίου Λοβέρδο να αξιολογήσουν τη στρατηγική που ανέπτυξε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης καθημερινά, σε όλα τα δελτία ειδήσεων, σε όλα τα τηλεπαράθυρα, τι έλεγε, ποιο έβαζε πρώτο στόχο, το να είναι ο πρόεδρος που θα εκλεγεί να είναι μέλος της Βουλής, και τι λέει σήμερα. Και ο καθένας
ας βγάλει τα συμπεράσματά του. Αυτό θα πιάσουμε. Απλά θέλω ένα δευτερόλεπτο να σας θυμίσω ότι όταν έμπαινε το ζήτημα ανανέωσης ή όχι, ο κύριος Λοβέρδος εισήγαγε στο πολιτικό μας λεξιλόγιο τη λέξη νεόγερος. Είναι δηλαδή ο νέος με την παλαιοκομματική παιδεία. Προφανώς αυτό δεν αφορούσε τον Χριστίδη, αφορούσε τον κύριο Ανδρουλάκη. Πάντως ο Γιώργος Παπανδρέου, ό,τι αφορά τη Βουλή που είπατε, διότι αν αναδειχθεί νέος πρόεδρος του κινήματος αλλαγής Παύλα Πασόκ, ο Νίκος Ανδρουλάκης, δεν δύναται να βρεθεί στη Βουλή, διότι είναι εν ενεργεία ευρωβουλευτής. Άρα πρέπει να ορίσει κάποιον δικό του για να τον αντικαθιστά. Μάλιστα. Τι είπε ο Γιώργος Παπανδρέου μιλώντας στη δημόσια τηλεόραση? Ότι αυτό συνιστά πάρτι για Μητσοτάκη και Τσίπρα. Δηλαδή... Εγώ θα πήγαινα αμέσως σε αυτό το θέμα. Όταν είχε εκλεγεί, σήμερα κάποιοι έφεραν ως παράδειγμα το ότι και ο κύριος Σημίτης είχε εκλεγεί από την κοινοβουλευτική ομάδα για να συγκριθεί με το σημερινό έλλειμμα ή με τη σημερινή διαδικασία. Τότε έλειπε ο Πρωθυπουργός, ο Ανδρέας Παπανδρέου, είχε παραιτηθεί, ήταν πρόεδρος του κόμματος. Ναι. Και έπρεπε η κοινοβουλευτική ομάδα να εκλέξει πρωθυπουργό. Εξέλεξε λοιπόν τον κύριο Σημίτη, ο οποίος ήταν βουλευτής. Δεν πήγε να βρει πρωθυπουργό από το περιστήλιο της Βουλής, ήταν ενεργός βουλευτής. Και αργότερα ψηφίστηκε και εκλέχθηκε πρόεδρος του κόμματος. Σήμερα η διαδικασία είναι αντίστροφη. Σήμερα λοιπόν έχουμε βουλευτές, δύο εκ των οποίων, τρεις μαζί με τον Χάρη τον Καστανίδη, κατέθεσαν υποψηφιότητα για να είναι πρόεδροι του κόμματος. Βασική στρατηγική λοιπόν που τίθονταν είναι, αν δεν έχουμε ένα δίλημα μάλλον, αν θέλουμε η παράταξη την επόμενη μέρα να εκπροσωπείται με τον πρόεδρό της στη Βουλή ή να κάνει ένα διάλειμμα 4-5 μήνες, γιατί αν ο κύριος Μητσοτάκης πει ότι, όπως λέει, εκλογές στο τέλος της τετραετίας, είμαστε στην αρχή του τρίτου χρόνου. Έτσι. Το θεωρείτε, θέλουμε δηλαδή, πέστε μου ευθέως, ο Παπανδρέου μίλησε για πάρτι, δηλαδή ελλείψη αρχηγού το κοινάλ, θεωρώ και εγώ, ουσιαστικά θα απουσιάσει θεωρώ, από εγώ θα, το πω, εγώ θα το πω πιο περιγραφικά και πιο σκληρά. Πες. Δηλαδή η επιλογή η Ανδρουλάκη σήμερα είναι το καλύτερο δώρο για το δίπολο αυτό του σημερινού δικοματισμού. Και γιατί το λέω. Ναι. Και γιατί το λέω. Το λέω ως εξής. Θα γίνει η συζήτηση για τον προϋπολογισμό μεθαύριο. Θα μιλάει ο καλύτερος βουλευτής, ας πούμε, ή ακόμη και ο κύριος Παπανδρέου να εκλεγεί πρόεδρος στην κοινοβουλευτική ομάδα. Δεν θα είναι ο πρόεδρος του κόμματος. Με όλο το σεβασμό και με όλα αυτά, δεν θα είναι ο πρόεδρος του κόμματος. Η σύγκριση λοιπόν για τις επόμενες εκλογές θα είναι η αρχηγή των κομμάτων. Ναι, δεν θα είναι τα στελέχη. Είναι ευθέως κατανοητό. Μην πλατιάσουμε, δεν έχουμε χρόνο. Πέστε μου εντάχει. Μίλησε ο Γιώργος Παπανδρέου για ύποπτες συναλλαγές μεταξύ Ανδρουλάκη και Λοβέρδου από τον πρώτο γύρο κιόλας. Δηλαδή, αν βγω εγώ πρώτο, στη δεύτερη Κυριακή θα σε υποστηρίξω. Κύριε, αν είσαι εσύ και ούτω καθεξής. Δεν το είπε ευκρινώς ο πρώην. Αυτά είναι ερμηνείες. Ναι. Επειδή στο Πασόκ οι εσωκομματικές συγκρούσεις δεν ξεκίνησαν τώρα, έχουν μία αφετηρία πριν πάρα πολλές δεκαετίες, είχαν μία ισχυρή σύγκρουση το 2007, όταν είχαν χαθεί οι εκλογές. Τότε η σύγκρουση ήταν μεταξύ Παπανδρέου Βενιζέλου. Σήμερα λοιπόν εμείς δεν ευνηδιαστήκαμε. Γι' αυτό σας είπα δεν θα κάνω κανένα σχόλιο για τον κύριο Λοβέρδο, γιατί ξέραμε ότι ο κύριος Λοβέρδος και ο κύριος Ανδρουλάκης είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Του ίδιου νομίσματος, άρα ξέρατε εξ αρχής το δηλαδή πώς θα ότι κινηθεί ο καθένας. Μάλιστα. Απλά ο κύριος Λοβέρδος, ο κύριος Λοβέρδος, όλα, έχω ένα δευτερόλεπτο, ναι. Ο κύριος Λοβέρδος ανέλαβε τη βρώμικη δουλειά να εκτελέσει. Σκληρός είστε, υπάρχει και η επόμενη μέρα, λέω εγώ. Η επόμενη μέρα θα φέρνει προβλήματα στον πρόεδρο, όποιος αυτός κι αν είναι, όχι σε μένα. Εγώ θα παραμείνω μέλος, η θα παραμείνω... Η τελευταία αιχμή, δημόσια αιχμή Παπανδρέου κατά Ανδρουλάκη ή το η εξής, ότι ο Νίκος Ανδρουλάκης δεν μας έχει πει ακόμη την ιδεολογικοπολιτική του ταυτότητα, δεν την έχει περιγράψει. Ουδής γνωρίζει τι πιστεύει σε ό,τι αφορά την πολιτική προοπτική του κινήματος, του Πασόκ και κατ' επέκταση της χώρας.
Είναι αλήθεια αυτό ή υπερβάλλει? Εγώ το απάντησα, προφανώς δεν με προσέχατε. Στην πρώτη ερώτηση, όταν βάλαμε τον τρόπο κατάταξης ή την τελική κατάταξη της Προσκυριακής, σας είπα ότι δεν τον ήξερε ο κόσμος. Αυτό δεν σημαίνει όταν ότι λες στον κόσμο δεν έχει... είναι νέος άνθρωπος, είναι άφθαρτος. Δεν είπε κανείς ότι ο Νίκος Ανδρουλάκης ήταν γραμματέας του ΠΑΣΟΚ όταν ήταν πρόεδρος ο κύριος Βενιζέλος που κατρακύλησε στο 4%, στο 15. Δεν είπε κανείς ότι ήταν 2 χρόνια γραμματέας, μια αποτυχημένη θητεία. Δεν συστήθηκε έτσι. Συστήθηκε ως ευρωβουλευτής. Πούλαγε αυτό που λέμε ότι εγώ δεν έχω φύγει από το ΠΑΣΟΚ, δεν έχω κάνει το ένα, δεν έχω κάνει το άλλο. Αλλά ήταν την πρώτη θητεία του βουλευτής της Ελιάς και τη δεύτερη βουλευτής του Κινάλ. Και πουλάει ένα εντός εισαγωγικών πατριωτισμό που συγκινεί τον κόσμο. Βλέπω, σε αυτό που λέμε. Βλέπω όσο πλησιάζει η κάλπη που... να έχουμε με τοπικές κυριολεκτικά. Δεν θα έχουμε. Εγώ θα μετράω από την επόμενη μέρα, ναι. Θα λέω πρώτη μέρα του Προέδρου. Τι έκανε? Τίποτα. Δεύτερη μέρα του Προέδρου. Τι έκανε? Τίποτα. Κύριε, γιατί από τη στιγμή. Τελεία, ένα δευτερόλεπτο. Βάλουμε, δεν έχω χρόνο άλλο. Ένα γιατί... δευτερόλεπτο θα, ναι, το κλέψω. Θα το είχα πει. Πέστε μου πολύ. Από την ημέρα που βγήκε η Φόφη γεννηματά η αείμνηστη, αυτό το πόλεμο είχε την υπονόμευση. Από τον κύριο Λοβέρδο, από τον κύριο Ανδρουλάκη και αυτή την παρέα. Μα κάθε αυτό... μέρα δεν λέγανε το πρωί καλημέρα, λέγανε να παραιτηθεί γεννηματά. Και στο τέλος έκλεγαν περισσότερο με κροκοδίλια δάκρυα από ό,τι εμείς που τη στηρίζαμε. Ζωήστε το χέρι. Κύριε Κελεπούρη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Αν τελεία βάζουμε, έχουμε να λέμε. Είναι μακρύς ο δρόμος, μολονότι υπολείπονται λίγες μέρες κύριε, για να πάμε χωρίτο, στην κάλπη. Για σας μας, ευχαριστώ πολύ. Για μας η αφετηρία δεν είναι έχω... η Δευτέρα, δεν είναι. Να είστε καλά, σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, αλλάζουμε θέμα και κλίμα. Πάμε στον καθαρισμό του βυθού της Μεσογείου και κατά προέκταση της θάλασσας της Πάτρας. Τι βρήκε η εταιρεία, θα το δείτε στο ρεπορτάζ, μέχρι και κρεβάτια πετάμε εντός της θαλάσσης. Η πλαστική ρύπανση στην περιοχή της Μεσογείου και φυσικά και της ευρύτερης περιοχής των Πατρών αναμένεται πως θα συνεχίσει να αυξάνεται με ραγδαίους ρυθμούς τα επόμενα χρόνια, ενώ η παραγωγή πλαστικών απορριμμάτων στην ίδια περιοχή υπολογίζεται ότι θα τετραπλασιαστεί ως το 2050 και θα υπάρχουν περισσότερα πλαστικά στη θάλασσα από ό,τι ψάρια. Έτσι και φέτος ξεκίνησε στην Πάτρα ο καθαρισμός του βυθού από το Mediterranean Cleanup, που αποτελεί μια δράση της εναλλίας που έχει ως όραμα να καθαρίσει τη Μεσόγειο από τα θαλάσσια πλαστικά. Η Ενάλεια, έτσι χοντρικά, είμαστε η πρώτη σχολή αλλίας στην Ελλάδα που ξεκίνησε το 2016 από τον Ελευθέρη Αραπάκη. Από τα πρώτα κιόλας ταξίδια που είχαμε με τους αλλείς για την εκπαίδευση, παρατηρήσαμε ότι εκτός από ψάρι, οι αλλείς βγάζουν και πάρα πολλά πλαστικά. Έτσι αποφασίσαμε και δημιουργήθηκε η ιδέα του Mediterranean Cleanup, που σκοπό έχει την απορρίπανση των θαλασσών της Μεσογείου από την πλαστική ρύπανση. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, από κάδους, από ένα κράνος που βρήκαμε δηλαδή σήμερα, εκτυπωτές, καρέκλες, τραπέζια, ξαπλώστρες και τα μπουκάλια και τα πιτόνια πλέον δυστυχώς είναι σύνηθες. Είναι σε καθημερινή βάση δηλαδή βγαίνουν αυτά τα είδη. Τα ευρήματα και από το μέχρι τώρα καθαρισμό είναι απογοητευτικά για το πώς συμπεριφέρονται οι δημότες που πετούν στο βυθό από σκουπίδια, πλαστικά μέχρι κράνη, κρεβάτια και συσκευές. Πέρσι στην Πάτρα είχαμε συλλέξει περίπου 4.100 κιλά πλαστικού σε συνεργασία με 13 μηχανότρατες, 8 από την Πάτρα και 5 από την Κυλλήνη. Πέρσι γενικά είχαμε βρει πάρα πολλά περίεργα πράγματα, όπως εκτυπωτές, είχαμε βρει στρώματα, καρέκλες, τραπέζια, όπως είπε και ο συνάδελφος Κωνσταντίνος. Φέτος πιστεύω θα βρούμε ακόμα περισσότερα, γιατί έχουν ξεκινήσει πολύ δυναμικά οι αλλείς. Νομίζω χθες, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να είχαν βγει περίπου 20 ηλιευτικά σκάφη. Μερικά από αυτά τα πλαστικά που θα δείτε εδώ πέρα βγήκαν μόνο από ένα σκάφος. Οπότε φέτος περιμένουμε πολλά περισσότερα κιλά και ίσως να φτάσουμε και τους 6 τόνους πλαστικά από τη θάλασσα. Αν υπάρχουν πολλά πλαστικά στη θάλασσα, δεν θα υπάρχει μέλλον για τα ψάρια και για τα ιχθυοπαθέματα. Τα πλαστικά που βρίσκονται στο βυθό της θάλασσας δεν πρόκειται να φύγουν από μόνα τους από εκεί. Για να λυθεί το πρόβλημα αυτό, πρέπει να κάνουμε 2 πράγματα. Να σταματήσουμε τη διαρροή πλαστικού στη θάλασσα και ταυτόχρονα να καθαρίσουμε ό,τι πλαστικό υπάρχει ήδη εκεί. Και πάμε στην παρουσίαση ενός ιδιαίτερου βιβλίου που θα λάβει χώρα στην Πάτρα το Σάββατο το απόγευμα στο Δικηγορικό Σύλλογο της πόλης, το νέο βιβλίο του Γιώργου Καραμπελιά, γνωστός της Πάση, εκδότης του περιοδικού Άρδιν, πολιτικός αναλυτής και κυρίως συντοπίτης μας με την ευρύτερη έννοια, είναι αχαιός από τη Δυτική Αχαΐα, τον έχω μέσω Skype.
θα τον έχουμε σαφέστερα, όπως με ειδοποιούν από το Control, μέσω Skype. Θα μιλήσουμε μαζί του για το βιβλίο που βλέπετε, 1821-2021, Requiem ή Αναγέννηση. Αυτή τη διερώτηση θέτει στο εξώφυλλο του βιβλίου ο Γιώργος Καραμπελιάς, ένας άνθρωπος ο οποίος ουσιαστικά είναι πανταχού παρόν, είτε μέσω του περιοδικού Άρδιν, είτε μέσω εκδόσεων. Έχει εκδώσει πάρα πολλά βιβλία και πάντα εντός της επικαιρότητας. Ταυτόχρονα, ο Γιώργος Καραμπελιάς είναι από την Αχαΐα, μας επισκέπτεται συχνά πυκνά, κάνει διαλέξεις, βρίσκεται σε ημερίδες και πάντα φυσικά μέσω της πολιτικής του αρθρογραφίας παρεμβαίνει στα πράγματα. Πάμε σε θέμα, στον Εμπορικό Σύλλογο της Πάτρας, ο οποίος περιμένει σε ό,τι αφορά την εορταστική περίοδο να ανακουφιστεί οικονομικά. Ξέρουμε ότι όλα τα καταστήματα διανύουν μια πολύ δύσκολη, σκληρή περίοδο, έρχονται από το lockdown, τα οικονομικά δεν είναι καλά, άρα εναποθέτουν όλες τις ελπίδες τους σε αυτή την εορταστική περίοδο. Ας δούμε σχετικά τι λένε οι ίδιοι. Σε εορταστικούς ρυθμούς ελπίζει ο Εμπορικός και Εισαγωγικός Σύλλογος της Πάτρας να κινηθεί σύντομα η πόλη, καθώς ανακοίνωσε το εορταστικό ωράριο των καταστημάτων για τις εορτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, με τις προσεχείς δύο Κυριακές η αγορά να είναι ανοιχτή για την εξυπηρέτηση του καταναλωτικού κοινού. Είναι ένα ωράριο προσαρμοσμένο στις ανάγκες της αγοράς, πλούσιο και σε ώρες, θα μπορέσει ο καταναλωτής να βρει το χρόνο, γιατί όλοι ξέρουμε ότι δουλεύουμε λίγο παραπάνω, οπότε νομίζω ότι είναι προσαρμοσμένο όπως πρέπει. Υπάρχει και επάρκεια προϊόντων, αν και μέχρι στιγμής δεν έχει ξεκινήσει το αγοραστικό ενδιαφέρον. Αυτή την Κυριακή στις 12 και στις 19 είμαστε ανοιχτά, από το πρωί στις 11 μέχρι το απόγευμα στις 6. Νομίζω είναι υπερπλήρες το πρόγραμμα. Ο χρόνος υπάρχει, να δούμε πού θα βρεθούν και τα χρήματα για να βγουν καταναλωτές να ψωνίσουν. Η έναρξη του ωραρίου στις 10 το πρωί παραμένει λόγω των έκτακτων μέτρων αντιμετώπισης του COVID που έχει ανακοινώσει η κυβέρνηση. Μέσα σε περίοδο 15 ημερών, όσο διαρκέσουν οι εορτές, οι έμποροι πρέπει να δουν τέτοια δυναμική στα ταμεία τους για να μπορέσουν να ορθοποδήσουν και να κρατήσουν τα καταστήματά τους ανοιχτά και την επόμενη χρονιά. Το εορταστικό ωράριο ουσιαστικά ξεκινά στις 20 του μήνα και μέχρι και τις 31 η αγορά θα έχει συνεχές ωράριο 10 το πρωί με 9 το βράδυ, με εξαίρεση τις δύο Κυριακές 12 και 18 που θα ανοίξουν 11 το πρωί με 6 το απόγευμα τα εμπορικά καταστήματα και τις δύο Παρασκευές παραμονές Χριστουγέννων και Πρωτοχρονιάς που θα λειτουργήσουν 10 το πρωί με 6 το απόγευμα. Εάν δεν δούμε κίνηση στα ταμεία θα είναι πάρα πολύ δύσκολο και ξέρουμε ότι έρχεται και πολύ δύσκολος ο χειμώνας, με πολύ μεγάλες υποχρεώσεις, με πολύ μεγάλες αυξήσεις στην ενέργεια και όλα αυτά πρέπει να τα βγουν από αυτή την περίοδο. Πραγματικά θα είναι εξαιρετικά δύσκολος αυτός ο χειμώνας. Πάμε να δούμε τον κύριο Καραμπελιά. Είπαμε ότι θα συνδεθούμε μέσω Skype μαζί του. Καλησπέρα κύριε Καραμπελιά, μας ακούτε? Καλησπέρα κύριε Χωρίτο, πώς είστε? Καλά, μια χαρά. Σάββατο απόγευμα παρουσιάζετε το νέο σας βιβλίο. Πέστε μου επιγραμματικά λίγα λόγια για το βιβλίο 1821-2021. 1821-2021, Requiem ή Αναγέννηση. Δηλαδή, είτε πάμε για μια νεκρική ακολουθία, είτε για αναγέννηση. Η βασική ιδέα του βιβλίου μου είναι ότι πλέον δεν έχουμε δυνατότητες για καθυστέρηση ιστορική, διότι με αυτά που αντιμετωπίζουμε, δηλαδή τη δημογραφική κατάρρευση, 40.000 κάθε χρόνο είναι λιγότεροι οι Έλληνες, οι θάνατοι από τις γεννήσεις, τις προκλήσεις από την Τουρκία, την οικονομική και πολιτιστική κατάρρευση, σημαίνει ότι αν δεν κάνουμε ένα μεγάλο άλμα, δεν έχουμε πλέον τη δυνατότητα, εάν προσθέσουμε και τις μεγάλες μετακινήσεις πληθυσμών, το μεταναστευτικό που η Ελλάδα βρίσκεται στα σύνορα των κόσμων, είμαστε υποχρεωμένοι λοιπόν να ξαναπάρουμε όλη μας την ιστορία, την οποία παρουσιάζω στο βιβλίο και δείχνω ότι τα πρώτα 100 χρόνια, διότι η επανάστασή μας στην ουσία κράτησε 100 χρόνια, κράτησε από το 1821 μέχρι το 1922. Σε όλη αυτή τη διάρκεια έγιναν αναρρύθμιτες επαναστάσεις. Μόνο και μόνο στην Κρήτη έγιναν 8 ή 9 επαναστάσεις. Έτσι. Έγιναν
πόλεμοι, έγιναν οι Βαλκανικοί πόλεμοι και η Ελλάδα τριπλασιάστηκε από το 1830 μέχρι το 1914. Όμως δεν τετραπλασιαστήκαμε, δηλαδή χάσαμε, δεν ολοκληρώθηκε αυτό που έλεγε έτσι ο λαός και η πολιτεία, η μεγάλη ιδέα, και χάθηκε η Κωνσταντινούπολη, η Ανατολική Θράκη και η Σμύρνη. Έκτοτε ο ελληνισμός πέρασε σε μία περίοδο όπου κυρίαρχη γίνεται η εμφύλια διαμάχη, εξάλλου αυτή μας κατέστρεψε το 1922. Ο εμφύλιος που αρχίζει ο διχασμός από το 1915 και μετά δεν επέτρεψε την ολοκλήρωση. Πάλι το ίδιο θα συμβεί μετά το 1943-44 με τον εμφύλιο και θα καταλήξει πάλι σε μια δικτατορία με την οποία χάσαμε την Κύπρο. Το 46 εννοείται με τον εμφύλιο, 1946. Τα Δεκεμβριανά είναι το 44 και στην πραγματικότητα ναι. Ο εμφύλιος έχει ήδη ξεκινήσει, κύριε Χωρίτο, στη διάρκεια της αντίστασης. Ήδη έχουμε συγκρούσεις στη διάρκεια της αντίστασης. Αλήθεια είναι αυτό που λέτε. Με τον Ψαρό, καταλάβατε, δηλαδή είναι ήδη προετοιμάζεται η εμφύλια διαμάχη. Μετά τη μεταπολίτευση περάσαμε μία περίοδο που μέχρι το 1989-90 έγιναν μεγάλες κατακτήσεις, μόνο που αυτό που συνέβη είναι ότι οι Έλληνες είχαν αποφύσει αυτά που είχε κάνει η δικτατορία. Δηλαδή η δικτατορία έλεγε πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Εμείς μεγαλώσαμε σε έναν κόσμο που έλεγε ποιος ακούει τώρα πατρίς, θρησκεία και οικογένεια. Αυτό το πράγμα σφράγισε ιδιαίτερα την περίοδο μετά το 1990, όταν έχει ολοκληρωθεί, έχουν ολοκληρωθεί οι κατακτήσεις μεταπολίτευσης, δηλαδή πολιτικές ελευθερίες, δημοκρατικές ελευθερίες, συνδικαλισμός, έτσι. Και από εκεί και μετά μπαίνει σε μια περίοδο που εξαρτώμαστε πάρα πολύ από το δανεισμό και φτιάνουμε μια επίπλαστη ευημερία. Το 2008 καταραίει. Αυτό το πράγμα σήμερα ζούμε στο τέλος της ιστορικής περίοδου της μεταπολίτευσης και είτε θα κατορθώσουμε να ολοκληρώσουμε αυτό που λέω, την επανάστασή μας που έμεινε ανολοκλήρωτη ουσιαστικά από το 1921 εξαιτίας κατεξοχήν των εμφυλίων, λέει ο Κολοκοτρώνης κάπου, έχω ένα απόσπασμα στο βιβλίο. Μην πλατιάσουμε όμως, κύριε Καραμπελιά, έχουμε το χρόνο. Ακούστε με λίγο. Λέει ο Κολοκοτρώνης ότι το 1821 και το 1822 είχαμε καταφέρει σπουδαία πράγματα. Όμως από εκεί και μετά, επειδή δεν είχαμε ενιαία ηγεσία, κυριάρχησε ο εμφύλιος, και ενώ θα μπορούσαμε να είχαμε πάρει την Ήπειρο και τη Θεσσαλία και ίσως, λέει, να φτάναμε και στην Κωνσταντινούπολη, δεν κάναμε σπουδαία πράγματα. Κύριε Καραμπελιά, επειδή θα τα ακούσουμε όλα αυτά το Σάββατο στο Δικηγορικό Σύλλογο, να πω ότι καλό θα ήταν να βρεθούν οι πατρινοί να σας ακούσουν, να μιλήσετε, γιατί ουσιαστικά δεν θα είναι μόνο παρουσίαση. Ακούστε με λίγο. Ακούστε με λίγο, δεν θα είναι παρουσίαση, θα είναι και μια συζήτηση αμέσως μετά την παρουσίαση του βιβλίου σας. Σάββατο, 7 η ώρα το απόγευμα, στο Δικηγορικό Σύλλογο. Θα τα πούμε από κοντά, εκ του σύνεγγις, κύριε Καραμπελιά, και είναι ευχάριστο που έρχεστε στην πόλη μας. Ο Μητροπολίτης Ιερόθεος μαζί μας, ο Σταύρος Λιγερός, ο κύριος Μούλιας, ο συμπατριώτης μας, και θα συντονίζει ο κύριος Μάγνης. Ο Κωνσταντίνος Μάγνης, ο διευθυντής της Πελοποννήσου, της εφημερίδας. Να είστε καλά, κύριε Καραμπελιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, περνάμε πλέον στις αθλητικές μας ειδήσεις.
καταφέρεις θαύματα στην πολιτική, στον πολιτισμό, στον αθλητισμό, στην επιχειρηματικότητα, στην καινοτομία, πρέπει να έχεις όραμα. Πατρινόραμα. Το ιστορικό περιοδικό από την Πάτρα που πλέον διαβάζει όλη η Ελλάδα. Κάθε δεύτερο μήνα με συνεντεύξεις που θα συζητηθούν. Πατρινόραμα. Το πατρινό περιοδικό της Ελλάδας. Χριστίνα Βάγκαλη, καλησπέρα. Θα μας πει τα αθλητικά νέα της ημέρας, ξεκινώντας από τον Προμηθέα. Καλησπέρα Δημήτρη, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Θα ξεκινήσουμε με τον Προμηθέα. Δεν τα κατάφερε ο Προμηθέας στο Δημητριστόφελος και ιτήθηκε με 60-89 από τους Μαυροβούνιους για την έκτη αγωνιστική του EuroCup. Ένα δύσκολο παιχνίδι. Δυστυχώς ο Προμηθέας δεν τα κατάφερε. Πάμε τώρα στη Γάμα Εθνική Ποδοσφαίρου. Νέα ήττα για τον Πανηγιάλιο με 2-1 από τον Τηλικράτη Λευκάδα στο Αίγιο. Ο Εθνικός Κουλικάδου επικράτησε με 1-0 του Ναυπακτιακού Αστέρα. Αυτά τα αποτελέσματα βέβαια δεν ικανοποίησαν Παναχαϊκή και Διαγόρα Βραχνεϊκών στην προσπάθεια που κάνουν για άνοδο και παραμονή. Αντίστοιχα, να πάμε τώρα στους διαιτητές. Ορίστηκαν οι διαιτητές που θα διευθύνουν την 10η αγωνιστική του 4ου ομίλου της ΓΑΜΑ Εθνικής, η οποία θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή 12-12 στις 3. Ο Μπεκιάρης από τη γειτονική Κορινθία θα διευθύνει το τοπικό ντέρμπι Παναχαϊκή Πανηγιάλιος, ενώ το μάτς του Διαγόρα Βραχνέικων στην Άρτα, ο κύριος Τζόβα, συγγνώμη, του συνδέσμου Ηπείρου. Αναλυτικά λοιπόν η κάρτα στα υπόλοιπα παιχνίδια. Ο Διαβολιτσίου Εθνικός Κουλικάδου. Διαιτητής ο κύριος Βαρτσάκης του Συνδέσμου Λακωνίας. Παναχαϊκή Πανηγιάλιος, διαιτητής ο κύριος Μπεκιάρης του Συνδέσμου Κορίνθου. Πανουργουρασιακός Τηλικράτης Λευκάδας, διαιτητής ο κύριος Κεφίλης Εύρου. Αυτά λοιπόν ήταν τα σημερινά αθλητικά νέα. Από μένα καλό σας βράδυ. Χριστίνα Βάγκαλη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Δημήτρη, μισό λεπτό ακόμα πριν τελειώσω, να πούμε και για μια ημερίδα που ετοιμάζει το περιοδικό Πατρινόραμα. Τη Δευτέρα, η οποία είναι και εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Για πες μας. Φυσικά, το περιοδικό Πατρινόραμα και ο Αθλητικός Σύλλογος Κένταυρος υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας διοργανώνουν ημερίδα τη Δευτέρα και ώρα 6 στον Πολυχώρο Ρουαγιάλ με θέμα η επίδραση της πανδημίας στον αθλητισμό και στο ευρύτερο σύνολο. Η είσοδος είναι αυστηρά για εμβολιασμένους, φυσικά δωρεάν. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα. Θα μιλήσουν μεγάλα ονόματα του αθλητισμού, φίλαθλοι, και θα υπάρξουν και ερωτήσεις, θα υπάρξει και διάλογος μετά. Αυτά από μένα. Καλό σας βράδυ. Έτσι, Χριστίνα, πρόκειται για μια σπουδαία ημερίδα. Είναι από τις ελάχιστες που αξίζει κανείς να την παρακολουθήσει. Σίγουρα θα βγει σοφότερος ακούγοντας όλους αυτούς τους εμπλεκόμενους με τον αθλητισμό. Χριστίνα Βάγκαλη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Super B. Να είστε όλοι καλά. Καλή σας νύχτα.